Το μήνυμα του Θεού προς εσάς σήμερα. Ακούστε προσεκτικά, παιδί μου, σταματήστε για ένα λεπτό και δώστε προσοχή στην κλήση μου. Αυτό το μήνυμα δεν είναι τυχαίο, αλλά μια θεία συνάντηση που σχεδιάστηκε ειδικά για την καρδιά και την ψυχή σας σε αυτόν τον κόσμο γεμάτο θόρυβο και χάος. Εκτείνω το χέρι μου προς εσάς, μην περνάτε βιαστικά, γιατί έχω ένα μήνυμα φτιαγμένο μόνο για εσάς. Σας προσκαλώ να μείνετε, να ακούσετε προσεκτικά, γιατί μέσα σε αυτές τις λέξεις βρίσκεται ο κλειδί για να ξεκλειδώσετε τα μυστήρια του ταξιδιού σας. Μην αφήσετε τις αποσπάσεις να σας κλέψουν αυτή τη στιγμή, γιατί αυτό που προσφέρω είναι ένα θησαυρός ανεκτήμητης αξίας. Εμπιστευτείτε με καθώς σας καθοδηγώ μέσα από τις σκιές της αβεβαιότητας και στο φως της αλήθειας. Αφήστε την παρουσία μου να σας περιβάλλει, γιατί σε αυτόν τον ιερό χώρο συμβαίνουν θαύματα και μεταμορφώνονται οι καρδιές. Ο αγαπημένος μου, σας παρακαλώ, μην αποστραφείτε, αγκαλιάστε το δώρο που σας περιμένει και αφήστε το να φωτίσει το μονοπάτι σας με σαφήνεια και σκοπό. Στις τελευταίες στιγμές αυτής της συνάντησης, σας υπόσχομαι να απαντήσω στις πιο βαθιές σας ερωτήσεις και να παρέχω παρηγοριά για την κουρασμένη σας ψυχή. Πρώτα όμως, πρέπει να με συνοδεύσετε σε αυτό το ταξίδι αποκάλυψης. Είστε έτοιμοι, παιδί μου, ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε ένα θεϊκό ταξίδι μαζί, αγαπημένο παιδί μου. Καθώς προχωράτε μέσα από αυτή την περίοδο, γνωρίστε ότι οι ευλογίες περισσεύουν γύρω σας. Είναι μια περίοδος γεμάτη με δυνατότητες, όπου η ειρήνη, η νίκη, η ζωηρότητα και η αυθονία περιμένουν την αγκαλιά σας. Η αφοσίωσή σας δεν έχει περάσει απαρατήρητη και με αυτήν έρχεται η υπόσχεση ακόμη μεγαλύτερων ευλογιών. Σκεφτείτε τις στιγμές όταν σας έχω προστατέψει από κίνδυνο και σας έχω καθοδηγήσει μέσα από προκλήσεις. Αυτά δεν ήταν απλά συμπτώματα, αλλά εκδηλώσεις την φροντίδα μου για εσάς, για να ξεκλειδώσετε τις πόρτες της ευκαιρίας και να καλωσορίσετε τις αυθονίες. Κρατήστε σταθερή την πίστη σας στα διδάγματά μου, κρατώντας τις αμφιβολίες μακριά και επιτρέποντας την πίστη να εγκατασταθεί στην καρδιά σας, όχι μόνο σε αυτή τη στιγμή, αλλά και σε όμικρον με τόνο, τι ακολουθεί. Θυμηθείτε ότι η παρουσία μου είναι ο συνεχής σύντροφός σας. Αντισταθείτε στην απίθεια και στις ματαίες αποσπάσεις και θα παραμείνετε στην αγκαλιά της αγάπης μου. Έχετε ένα ασφαλές μέρος δίπλα μου, όχι μόνο λόγω της αγάπης μου για εσάς, αλλά και λόγω της ακλόνητης εμπιστοσύνης σας στις υποσχέσεις μου. Αναπαυθείτε με τη βεβαιότητα ότι υπό την επιτήρησή μου θα βρείτε πάντα προστασία και καθοδήγηση. Αυτό το μήνα, αξιοποιήστε την ευκαιρία να συνδεθείτε βαθιά με τον εσωτερικό σας εαυτό. Ακούστε προσεκτικά τις οδηγίες που αποκαλύπτονται καθημερινά, καθώς περιέχουν στοιχεία για ένα μοναδικό μονοπάτι που προσαρμόζεται μόνο για εσάς. Γράψτε αμήν στα σχόλια και μην ξεχάσετε να μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με έως και 3 άνθρωπους, έτσι ώστε ο Θεός να σας βοηθήσει να μην περάσετε βιαστικά μέσα από προκλήσεις, μόνο για να βρείτε τον εαυτό σας να ζει μια ζωή που λείπει από νόημα. Θυμηθείτε ότι έχετε σημαντική αξία στα μάτια μου. Ο ρόλος σας στην οικογένειά σας, η επίδρασή σας στα παιδιά σας και οι δεσμοί με τους φίλους σας είναι όλα μέρος μιας μεγαλύτερης σχεδίασης. Πιστέψτε στην αλήθεια που σας έχω χαρίσει έναν ξεχωριστό σκοπό. Ωστόσο, αποφύγετε το να βιαστείτε σε αποφάσεις ή προσπάθειες χωρίς να ζητήσετε την καθοδήγησή μου. Ας μην είναι οι πράξεις σας κυρίως κινούμενες από πρόσκαιρα συναισθήματα. Αντίθετα, αναζητήστε σοφία σε κάθε επιλογή που κάνετε. Επιθυμώ να σας χαρίσω ευλογίες που θα προσαρμόζονται στο δικό σας ταξίδι, εξελίσσοντας τον δικό του χρόνο και στο δικό του στυλ. Αντισταθείτε στον πειρασμό να ζηλεύετε τις επιτυχίες των άλλων ή να αντιγράφετε τα μονοπάτια τους. Το δικό σας ταξίδι είναι διακοσμημένο με ξεχωριστά ταλέντα και ανεξερεύνητες δυνατότητες. Η πορεία σας είναι σχεδιασμένη και οι ευλογίες που σας προορίζονται θα υλοποιηθούν όταν ο καιρός είναι κατάλληλος. Είναι υποχρέωσή σας να παραμένετε πιστοί στη μάθηση και την ανάπτυξη, καθοδηγούμενοι από τη σοφία που προσφέρω και τη συντροφιά που παρέχω. Βεβαιωθείτε ότι αποκτάτε αυτό που σας ανήκει χωρίς να αποκλίνετε την προσοχή σας στις προσπάθειες των άλλων. Αγκαλιάστε το μονοπάτι που βρίσκεται μπροστά σας, γιατί οδηγεί στην εκπλήρωση των φιλοδοξιών σας. Το δυναμικό σας αναμένει να γίνει πραγματικότητα και η πορεία σας προς την ηγεσία είναι αναπόφευκτη, παιδί μου. Πριν ολοκληρώσετε την παρακολούθηση του βίντεο, κάντε κλικ στο κουμπί εγγραφή για να γίνετε μέλος της κοινότητάς μας.
Καθώς προετοιμάζεστε να αντιμετωπίσετε τις προκλήσεις, εύχομαι να βρείτε δύναμη στην αποφασιστικότητά σας και ανθεκτικότητα στο πρόσωπο της δυσκολίας. Προετοιμαστείτε να εκμεταλλευτείτε τις ευκαιρίες που σας περιμένουν. Ας είναι η σοφία ο οδηγός σας καθώς προχωράτε, κάνοντας σκόπιμες επιλογές και αφιερώνοντας τον εαυτό σας με όλη την καρδιά σας στις προσπάθειές σας. Με κάθε βήμα προς τα εμπρός, ας ενσωματώνετε το θάρρος και την επιμονή, διατηρώντας πάντα πίστη στην ικανότητά σας και το μονοπάτι που έχετε επιλέξει, γιατί είναι δικό σας να αξιώσετε. Ζητήστε συμβουλή όταν απαιτείτε, αλλά τελικά είναι η αφοσίωση και η αφοσίωσή σας που θα ανοίξουν το δρόμο προς την επιτυχία. Αγκαλιάστε τις προκλήσεις μπροστά σας με αυτοπεποίθηση, γνωρίζοντας ότι κάθε εμπόδιο είναι μια ευκαιρία για ανάπτυξη και εξέλιξη. Καθώς περνάτε από τους διαδρόμους της ζωής, καλλιεργήστε μια στάση καλοσύνη. Σχόλιο αμήν στα σχόλια και να ευλογηθεί σήμερα. Και σεβασμό, γιατί αυτές οι αρετές θα είναι το φως που θα σας καθοδηγεί. Αντισταθείτε στην έλξη της προσωρινής δόξας και των υλικών πλούτων, γιατί δεν κρατούν μόνιμη αξία. Ανταυτού, φροντίστε τον πλούτο του χαρακτήρα σας και το βάθος της ψυχής σας. Όταν οι ευλογίες έρχονται στον δρόμο σας, αγκαλιάστε τες με ευγνωμοσύνη, κατανοώντας ότι δεν προορίζονται για φανερή επίδειξη, αλλά για την προσωπική σας ανάπτυξη και ευτυχία. Προσέχετε τη διαβλητική επίδραση της ζήλιας και τον πειρασμό να θυσιάσετε την εσωτερική σας ειρήνη για τον επίλογο των άλλων. Μην αναζητάτε τίτλους ή θέσεις εξέχουσας σημασίας για τον εαυτό σας, αλλά επικεντρωθείτε στο να υπηρετείτε με ταπεινότητα και ειλικρίνεια. Προστατέψτε την καρδιά σας από τα παγίδια του εγωισμού και της ματαιοδοξίας, γιατί μπορούν να σας οδηγήσουν εκτός του δρόμου της αυθεντικότητας και της αληθινής ικανοποίησης. Ας περπατήσετε με εντιμότητα και σκοπό, καθοδηγούμενοι από τη σοφία αυτών των λόγων. Αν θέλετε τη χάρη του Θεού σε εσάς, τότε παρακαλώ σκεφτείτε να υποστηρίξετε την υπηρεσία μας κάνοντας κλικ στο κουμπί ευχαριστειών, γιατί αυτό το μήνυμα μας κόστισε πολλή προσπάθεια. Μπορείτε να επιλέξετε να αγνοήσετε την παρουσία μου ή να παραβλέψετε τους αγγέλους που φέρνουν το μήνυμά μου ανάμεσα σε αυτές τις γραμμές. Ωστόσο, να σας προειδοποιήσω ότι το μήνυμά μου θα εκπληρώσει το σκοπό του. Φυτεύετε μέσα σας και θα αποφέρει αποτελέσματα. Η ζωή σας βρίσκεται στα πρόθυρα αλλαγής. Προσφέρω ευλογίες, επιμέλεια και ευημερία σε όσους παραμένουν απλόνητοι, που δεν με εγκαταλείπουν. Σας εύχομαι επιτυχία σε όλους τους τομείς της ζωής σας, καθώς και για την ακμή της ψυχής σας μέσω της θείας μου καθοδήγησης. Οι προσευχές σας θα βρουν απαντήσεις. Δεν απαιτώ μεγαλεπίβολες κινήσεις ή την παρουσία σας μόνο στις στιγμές χαράς, θέλω να ακούω τις προσευχές σας, να βλέπω τη μετάνοια σας και να παρατηρώ την ειλικρινή σας επιθυμία για μεταμόρφωση. Να γνωρίζετε ότι ενισχύω την πνευματική σας κατανόηση και εμπλουτίζω την ψυχή σας με τη χάρη της καθοδήγησής μου. Νιώστε την παρουσία μου. Σας συνοδεύω σε κάθε βήμα. Σας διαβεβαιώνω ότι θα δείτε αποτελέσματα. Αναζητήστε με, εξερευνήστε τα διδάγματά μου και έχετε το θάρρος να ζητήσετε αυτό που θεωρείτε μακριά από τα όρια σας. Αν πιστεύετε στο Θεό, τότε πατήστε το κουμπί εγγραφής και αφήστε ένα θερμό αμήν στα σχόλια. Θα διαπιστώσετε ότι η αφοσίωση και η πίστη σας δεν ήταν μάταιες. Καλέστε με και θα απαντήσω, αποκαλύπτοντας μπροστά σας τους βαθιούς και μυστηριώδεις κόσμους γεμάτους σημαντικές ευλογίες. Να είστε έτοιμοι να εκπλαγείτε, να αναγνωρίσετε και να επαναβεβαιώσετε την εμπιστοσύνη σας σε εμένα. Αυτή η περίοδος είναι αφιερωμένη στις ευλογίες και τη σκέψη. Ένας χρόνος για χαρά και αυτοσυνείδηση. Να είστε προσεκτικοί καθώς λαμβάνετε αυτό το μήνυμα. Αφήστε την ουσία του να διαποτίσει τη συνείδησή σας σαν την απαλή αγκαλιά του πρωινού φωτός σε έναν κοιμισμένο κόσμο. Καθ' όλον αυτόν τον μήνα, αφιερώστε τον εαυτό σας στην καθημερινή πρακτική της εσωτερήκευσης αυτών των λόγων. Αφήστε τους να υφαίνονται στην ουσία της ύπαρξής σας, ενδυναμώνοντάς σας μέσα από τις καταιγίδες της ζωής, είτε έρχονται ως δοκιμασίες, συγκρούσεις, υπονοούμενα αμφιβολίας, επιθέσεις στο πνεύμα ή τη συνεχή παρουσία της αβεβαιότητας. Ας είναι αυτή η πρακτική ο αγώνας σας, που θα σας κρατά σταθερούς στην ανθεκτικότητα και θα σας καθοδηγεί μέσα από το λαβύρινθο της ύπαρξης. Ήθε η ειρήνη και η χάρη μου να είναι πάντα μαζί σας. Αμήν.